Το απόλυτο σύμβολο της σύγχρονης πόλης. Ευελιξία. Άνεση. Ασφάλεια. Μόνο με 123.000 ευρώ σε 240 άτοκες δόσεις. Η ελευθερία σε περιμένει. Ησυχία, air condition, βάλουμε και μουσικούλα. Μια χαρά. Κι ας τους άλλους απ' έξω να τρελαίνονται. Ωχ, το ζήσει μπενζίνη, πρέπει να πάμε να βάλουμε μπενζίνη. Ωραία, όσο βάζουμε βενζίνη πάμε να υπολογίσουμε πόσο μας στοιχίζει όμως πραγματικά το αυτοκίνητο. Ας είμαστε γενναιόδοροι. Ένα αυτοκίνητο θα μας κρατήσει 20 χρόνια και θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτό 300.000 χιλιόμετρα στα όρια του. Ας πάρουμε όχι το πιο μικρό που υπάρχει, να πάρουμε ένα μεσαίο, όχι SUV οικογενειακό ή πολυτελείας, ένα μεσαίο με 30.000 ευρώ, άμα τα δώσουμε μετρητά στην αρχή τα χρήματα. Η βενζίνη τώρα είναι πολύ εύκολο να υπολογιστεί, 2 ευρώ το λίτρο, 300.000 χιλιόμετρα, 10 λίτρα τα 100, 60.000 ευρώ. Καταλαβαίνω, είναι πολύ μεγάλο το ποσό, θα κάνουμε οικονομία, θα οδηγούμε πιο συνετά, θα κόψουμε 10%. 54.000 ευρώ το κάψουμε. Σέρβις, 300 ευρώ το χρόνο, συν 6.000 ευρώ. Λάστιχα, 6 φορές θα τα αλλάξουμε, συν 2.600 ευρώ. Τακάκια και δίσκοι, κάθε 40.000 χιλιόμετρα, συν 1.200 ευρώ. Και τώρα το κόστος το μεγάλο που δεν το υπολογίζει κανείς όταν αγοράζει ένα αμάξι. Σετ συμπλέκτη, αντλίες, ημάντες, δυναμό, μπαταρία, αμορτισέρ, ακρόμπαρα, 20.000 ευρώ. Ανταλλακτικά και εργασία. Και πάμε στη χαρτούρα, τέλη κυκλοφορίας, 120 ευρώ το χρόνο, συν 2.400 ευρώ. Κταίο, 50 ευρώ κάθε 2 χρόνια, συν 500 ευρώ. Ασφάλεια, 300 ευρώ το χρόνο, συν 6.000 ευρώ. Ας σταματήσουμε εδώ. Και αυτό μας κάνει ένα άθροισμα 123.000 ευρώ μέσα στην 20ετία ή 512 ευρώ το μήνα για τα επόμενα 20 χρόνια. Και δεν σταματάμε εδώ. Αν μένεις στο Παγκράτη και χρειάζεται να χρησιμοποιείς το αμάξι καθημερινά, χρειάζεσαι πάρκινγκ, δεν γίνεται αλλιώς. Έχουμε θέσεις με το μήνα. Αυτή τη στιγμή είμαστε γεμάτοι. Πόσο είναι με το μήνα? Στα 200 ευρώ είναι. 200. Ναι. 170 ευρώ το μήνα. Επί 20 χρόνια, συν 40.800 ευρώ. Αν για τη δουλειά σου χρειάζεσαι να περνάς από την Αττική Οδό, 2 διελεύσεις την ημέρα, 5 φορές την εβδομάδα, συν 25.000 ευρώ. Έχουμε φτάσει στα 188.600 ευρώ το αυτοκίνητο ή 786 ευρώ το μήνα. Στην Αττική, 1 στα 3 νοικοκυριά έχει 2 αυτοκίνητα. Πώς τα βγάζετε πέρα ρε παιδιά? Πείτε μου στα σχόλια πόσο σας στοιχίζει το μήνα, αλλά βάλτε το σε βάθος 20 ετίας. Πάμε να πάρουμε τα μάξι τώρα από το βενζινάδικο. Οι φόροι όλων μας, είτε έχουμε είτε δεν έχουμε αυτοκίνητο, πηγαίνουν για την κατασκευή των δρόμων, των ανισόπεδων κόμβων, των τούνελ, flyover, αλλά και για την εθνική οικονομία. Το κόστος είναι τραγικό. Εισάγουμε τα αυτοκίνητα, τα ανταλλακτικά, τα καύσιμα. Το εμπορικό ισοζύγιο πάει κατά διαόλου. Τα ελληνικά προϊόντα είναι μη ανταγωνιστικά, γιατί μεταφέρονται όλα από νταλίκες ή φορτηγά. Έχουμε απαξιώσει τον ελληνικό σιδηρόδρομο με τραγικές συνέπειες για τη χώρα. Οι νέοι φεύγουν, μπορούν να κάτσουν εδώ και να δίνουν το μισό μισθό τους για τις μετακινήσεις τους. Αλλά και αυτοί που μένουν δεν μπορούν να κάνουν παιδιά. Γιατί μπορείς να έχεις παιδιά χωρίς αυτοκίνητο? Η χώρα αδειάζει, η επαρχία ερημώνει. Την ίδια στιγμή η κυβέρνηση επιδοτεί το αυτοκίνητο. Επιδοτεί την αγορά νέου ηλεκτρικού αυτοκινήτου χωρίς να είναι απαραίτητη η απόσυρση του παλαιού και ρηπογόνου. Άρα για ποιους λόγους το επιδοτεί? Όχι για περιβαλλοντικούς. Σου δίνει 3.000 ευρώ επιδότηση και σου παίρνει τα διπλά από το φόρο αγοράς και τα τέλη ταξινόμησης. Άρα ποιους ακριβώς επιδοτεί?
Με το νέο πρόγραμμα μαθαίνουμε ότι θα δίνει μέχρι και δωρεάν αυτοκίνητα στους μεταφορικά ευάλωτους. Μια πολύ ωραία έτσι ελπίδα. Ελπίδα. Και δεν είναι μόνο αυτή η κυβέρνηση. Όλα τα κόμματα από κάθε κατεύθυνση υποστηρίζουν στεναρά το να μπορούν τα χαμηλά εισοδήματα να αγοράσουν αυτοκίνητο. Αυτό θα τους βοηθήσει πραγματικά να φεύγει ο μισός μισθός για τα μάξι ή να φτιάξουμε αξιόπιστα και συνεπή μέσα μαζικής μεταφοράς. Έχουμε φτάσει στο σημείο μπείτε όλοι μέσα στα μάξι, δεν υπάρχει άλλη λύση. Αυτό δημιουργεί ένα τραγικό φαύλο κύκλο του αυτοκινήτου, όπου περισσότερα αυτοκίνητα καταλαμβάνουν περισσότερο δημόσιο χώρο, λιγότερος χώρος σημαίνει υποβάθμιση των μέσων μαζικής μεταφοράς. Οι λωρίδες των λεωφορείων καταλαμβάνονται από αυτοκίνητα, αλλά και οι κινήσεις των πεζών και των ποδηλατών είναι επικίνδυνες πλέον στους δρόμους. Χρειαζόμαστε περισσότερα αυτοκίνητα και πάει λέγοντας. Απ' την άλλη έχουμε τον ενάρετο κύκλο, τη μείωση του αυτοκινήτου, που μπορεί να γίνει με την επιδότηση της απόσυρσης των αυτοκινήτων χωρίς την αγορά καινούριων. Αυτό γίνεται στη Γαλλία, στη Φινλανδία, στη Λιθουανία. Αν καταφέρουμε κάτι τέτοιο, σε ποσοστό 5%, μόνο στην Αττική θα ελευθερωθούν 850 χιλιόμετρα διαδρομών. Αυτό θα φέρει πεζοδρόμια για ανθρώπους, διαδρομές ποδηλάτου, ανεμπόδιστα λεωφορεία που θα εξυπηρετούν διπλάσιο κόσμο και θα μειωθεί περαιτέρω η ανάγκη για αυτοκίνητα. Μια θετική αλυσιδωτή αντίδραση που ήδη έχει αλλάξει όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις. Όλα αυτά τα λέμε σήμερα, Μάιο του 2026, εν μέσω της τρίτης πετρελαϊκής κρίσης, 2 πόλεμοι για το πετρέλαιο, η βενζίνη έχει φτάσει στα 2 ευρώ το λίτρο και δεν πρόκειται να ξανακατέβει, κανείς δεν ξέρει αν τα αεροπλάνα θα έχουν καύσιμο για τις επόμενες εβδομάδες. Θα μπορέσουν να έρθουν οι τουρίστες φέτος στη χώρα? Μήπως να ξανασκεφτούμε τη σιδηροδρομική σύνδεση της χώρας με το εξωτερικό, γιατί την έχουμε σταματήσει. Το Άμστερνταμ και η Κοπενχάγη, στην πρώτη πετρελαϊκή κρίση, τη δεκαετία του 70, κατάλαβαν ότι δεν αντέχουν οικονομικά το κόστος της πλήρους εξάρτησης από το πετρέλαιο. Van het mooie gras en bomen en dat hebben wij hier allemaal niet. Prompting the Dutch government to ban motor vehicles for 1 day a week. Reaction here to the Sunday motoring ban has been mixed. The unions and the hoteliers are angry and annoyed. But pressure groups jumped at the opportunity to show citizens how Amsterdam could look without cars. Και τώρα είναι οι πόλεις που όλοι ζηλεύουμε. Μήπως είναι η στιγμή τώρα της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης? Γι' αυτό φτιάξαμε αυτό το κανάλι, για να ενημερώσουμε, να συζητήσουμε και να δούμε αν μπορεί να αλλάξει η νοοτροπία για τις μετακινήσεις σε αυτή τη χώρα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι γιατί αυτά τα θέματα δεν τελειώνουν. Αν θέλετε να μας υποστηρίξετε, φτιάξαμε Patreon.